στα background θα αλλάξω. Δεν έχω ιδέα. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα βίντεο αφιερωμένο στον χορηγό αυτού του βίντεο. Ο οποίος, ποιος είναι αυτός ο χορηγός? Είναι το Lexis. Και άμα δεν ξέρεις τι είναι το Lexis, τι κάνεις με τη ζωή σου? Πού ήσουν τόσα χρόνια? Οκ, δεν ξέρω τι ήταν αυτό στο τέλος. Πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο. Ναι, ξέχασα να σας πω. Και τι κάνεις στο Lexis? Στο Lexis, βασικά το Lexis είναι ένα φροντιστήριο αγγλικών, το οποίο έχει απίστευτα designs όπως αυτός εδώ ο τοίχος και άλλα πολλά, όπως τα ψάρια που σας έδειξα πριν, αυτός εδώ ο κάδος, αυτά εδώ τα γράμματα και πολλά designs. Και αυτό βασικά. Πάμε να σας δείξω τα καλύτερα designs που έχει το φροντιστήριο. Και αυτά εδώ τα γράμματα. A, B, C, και αυτά εδώ τα λάθη που έχουν διάφορα πραγματάκια. Αυτά τα δεκτυλικά και αυτό το δικό μου. Αυτά είναι το δικό μου. Τέλος πάντων έχει διάφορα πραγματάκια εδώ. Εδώ για κάποιο λόγο έχει ένα 9. Το οποίο το ήθελε να κάνουμε αγγλικά. Θερμόματο χωρίς λόγο. Ακόμα ραφάκια μωρέ. Και άλλα ράφια. Και άλλα ράφια, και άλλα ράφια, και άλλα ράφια, και άλλα ράφια. Κουραστικά. Και άλλα ράφια. Λίγο disco party. Ένα τελειότατο mouse. Ένα τελειότατο keyboard. Αυτό εδώ. Ένα τηλεκοντρόλ, μια τεράστια οθόνη. Αυτά γύρω γύρω είναι ούτε τα μισά designs. Βαριέμαι τώρα να σας τα δείξω. Ναι, πάμε στο επόμενο σημείο του βίντεο. Ελάτε, πρέπει να μιλήσουμε στα παιδιά. Και αυτός είναι ο κύριος που έχει το φροντιστήριο. Κύριος Βασίλης ή Μίστερ Μπιλ ή Καβαλάρης. Έχει το φροντιστήριο το οποίο ιδρύθηκε το 2003. Το 2003 και από ό,τι θυμάμαι είναι γύρω στα 54. Ναι. Κατάλαβα. Δεν χρειάζεται να είναι παραπάνω. Συμφωνώ απόλυτα. Και πρέπει να πάρει ρεκόρ Guinness γιατί είναι ο μόνος άνθρωπος που έχει παρατσούκλι μέχρι και τον σκύλο του γείτονα. Σωστός. Και θα σου πω τα δικά μου παρατσούκλια. Γκρεγκουγκράγκα, Γκρεγορίεβιτς, το πιο βασικό. Γκρεγοράμα. Γκρέγκο. Θυμάμαι άλλο αλήθεια. Την αδερφή μου την έχει Έλλη Μπιζέλη στο αμπέλι. Κουκουτσέλη, Μπιζέλη. Ο Γονεύιτς και τέλει. Ναι, σε όλους έχει παρατσούκλια. Μέχρι και σε αυτό εδώ το παπούτσι. Οκ.
Ναι, και θέλω να γράψετε ερωτήσεις κάτω από αυτό το βίντεο για να τις απαντήσει σε ένα άλλο βίντεο να έχουν σχέση με το φροντιστήριο ή για την ζωή του ή τέτοια πράγματα. Και θέλω να γράψετε και ερωτήσεις για να κάνω ένα Q&A εγώ. Αλλά αυτό το Q&A θα το πούμε για άλλο βίντεο. Γεια σας γκρεγκάκια. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας γκρεγκάκια.